πιο σπασμωδική. Μπορεί να εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός περισσότερα τέτοια διαστήματα. Δικά του καλά, δηλαδή ώστε να την προβληματίσει, να τις βάλει δύσκολα. Καταρχήν να πω ότι το τρωτό σημείο του Real είχε σχέση με την μεταδιόρεξη. Γιατί σε εκείνο το χρονικό σημείο εμείς παίξαμε για την καλύτερη στην άμυνα. Δώσαμε λέει άπλου δύναμη. Και από εκεί πέρα στην επίθεση ή εκτελέσαμε γρήγορα στην αναζήτηση όπως είχαμε πει, ή είχαμε μεγάλη υπομονή φιλοφορώντας την μπάλα. Μας βοήθησε και πολύ ο Πρίντιζ που πήγε μέσα στο low post, γιατί γενικά είναι μια ομάδα που έχει αδυναμίες στην άμυνα στο low post. Εμείς δεν έχουμε πολλούς παίκτες να το καταφέρουν. Απλώς η γνώμη μου ότι πηγαίνοντας στο ημίχρονο 48-41 ήταν κάτι που αδείξε πολύ την προσπάθεια που κάναμε πριν. Είχαμε βιαστική επιλογή με τον Σλούκα στην τελευταία μας επίθεση, κακή άμυνα στο τέλος σε συνεργασία αλλά και βασικά από τον Σίμονς, και μπήκαμε με ένα σκορ 48-41 που αδείξε το comeback που κάναμε. Γενικά πάντως είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος 40 λεπτά, πρέπει να έχεις επιμονή και πνευματική συγκέντρωση, ακόμα και αν οι άλλοι κάνουν ένα μικρό comeback, ένα μικρό, όπως το λένε, ξέσπασμα στο σκορ, να μην πανικοβληθείς, γιατί όσο εύκολα, ξέρετε, παίρνουν διαφορές με τον τρόπο που παίζουν, μπορεί να τις χάσουν κιόλας. Και νιώθω ότι αν ξεπεράσεις την τρομερή πίεση που ασκούν στην μπάλα, βάζοντας τα χέρια τους παντού, σε κάθε hand-off, σε κάθε screen στην μπάλα κλπ. Αν ξεπεράσεις αυτό το στάδιο και κυκλοφορήσεις την μπάλα, μπορεί να η άμυνά τους έχει σίγουρα τρώτα σημεία στα οποία μπορούμε να επιτεθούμε εμείς και να βγάλουμε ανοιχτές φάσεις.